Αυτός είναι ο κόσμος του Berserk. Ένας φανταστικός κόσμος, γεμάτος με περιπέτεια, φιλία, μίσος, αγάπη, προδοσίες, τρόμο. Ένας λεπτομερής, ζωντανός, βίαιος κόσμος που είναι γεμάτος με έντονα συναισθήματα. Το Berserk είναι ένα μάγκα που δημιουργήθηκε το 1989 από τον Kentaro Miura, δηλαδή ανήκει στην κατηγορία των ιαπωνικών κόμιξ. Είναι ένας από τους πάρα πολύ σημαντικούς τίτλους του είδους που έχει επηρεάσει πάρα πολλά είδη, από άνιμε και μάγκα μέχρι βιντεοπαιχνίδια. Η ιστορία εν συντομία έχει να κάνει με τον Guts που περιπλανιέται σε έναν κόσμο μεσαιωνικής φαντασίας, σφάζοντας τέρατα, δαίμονες, προκειμένου να πάρει εκδίκηση από τον θανάσιμο εχθρό του, τον Griffith. Στη Δύση έχουν βγει στα αγγλικά 40 τόμοι από τον εκδοτικό Dark Horse, οι οποίοι έχουν βγει και σε μεγάλους σκληρόδοτους πολυτελείς τόμους. Στην Ελλάδα η σειρά ξεκίνησε να εκδίδεται το 2010 από την Anubis, αλλά σταμάτησαν ύστερα από 5 τόμους. Δυστυχώς δεν είδαμε κάτι περισσότερο από αυτούς τους 5 τόμους. Το Berserk έχει μεταφερθεί και σε anime, δηλαδή animation σε μορφή κινουμένων σχεδίων, 2 φορές. Η πρώτη ήταν το 1997, σε μια σειρά 25 επεισοδίων που τη θεωρώ προσωπικά πάρα πολύ καλή, και το 2012 είδαμε μια σειρά 3 ταινιών. Η τηλεοπτική σειρά που βγήκε το 2016 δεν μετράει. Νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι ότι δεν υπήρξε ποτέ. Επίσης, κατά καιρούς κυκλοφόρησαν και διάφορα παιχνίδια σε διάφορες κονσόλες και διάφορα συστήματα. Στις 6 Μαΐου 2021 δυστυχώς είχαμε πολύ άσχημες εξέλιξεις. Πέθανε ο δημιουργός, ο Kentaro Miura, και άφησε το έργο ημιτελές. Και η αλήθεια είναι ότι ήθελα να ασχοληθούμε με τον κόσμο των anime και των manga, αλλά λίγο αργότερα. Και τώρα θα αναγκαστούμε να πάμε κατευθείαν στα βαθιά, σαν έναν φόρο τιμής για τον Miura. Τώρα, disclaimer. Η σειρά αυτή έχει βία και αίμα και έννοιες που είναι δυσνόητες για τους μικρότερους αναγνώστες. Θα προσπαθήσω να κρατήσω το βίντεο σε όσο γίνεται πιο normal επίπεδα, χωρίς να μπορέσω να υποσχεθώ κάτι. Και ναι, οι μικρότεροι αναγνώστες μας καλό θα ήταν να το κρατήσουν αυτό, το Berserk, σαν κάτι μελλοντικό, να ασχοληθούν κάποια στιγμή αργότερα. Τώρα, πώς δημιουργήθηκε ένα τόσο σημαντικό έργο? Ο Miura δεν ξύπνησε μια μέρα και είπε γεννηθεί το Berserk. Το Berserk ήταν ένα έργο που εξελισσότανε μέσα σε όλες αυτές τις δεκαετίες, ανάλογα με τα anime, τις σειρές, τα παιχνίδια, τις ειδήσεις που έβλεπε ο Miura, την επικαιρότητά του, οτιδήποτε του άρεσε έμπαινε στο Berserk. Και ο Miura ήθελε, εάν σε κάποιον αρέσει το Berserk, να μάθει τι κρύβεται από πίσω του. Γιατί τον ενθουσίαζε η ιδέα στο να μάθει ένας αναγνώστης δικός του τις δουλειές που άρεσαν και στον ίδιο. Επειδή, όπως έχει πει και ο ίδιος, αν θέλεις να φτιάξεις μια ταινία που να κοντράρει το Star Wars, δεν μπορείς να δεις απλώς Star Wars. Πρέπει να δεις τι έβλεπε ο George Lucas για να καταφέρει να φτιάξει αυτή τη ταινία. Άρα αυτό θα κάνουμε τώρα εδώ πέρα. Θα διασπάσουμε το Berserk σε μοριακό επίπεδο και θα δούμε πώς κατάφερε να δημιουργηθεί. Τώρα σχετικά με αυτό υπάρχουν πολλές έρευνες, αναλύσεις, εικασίες, άρθρα που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε, αλλά αποφάσισα να μείνουμε μόνο στα λόγια του ίδιου του Miura. Δηλαδή άφησα απ' έξω ό,τι έχει πει οποιοδήποτε τρίτος και ανέλυσα και διάβασα όλες τις συνεντεύξεις που είχε δώσει ποτέ ο Kentaro Miura, ή τουλάχιστον όσες μπόρεσα να βρω, τις οποίες θα βάλω στην περιγραφή του βίντεο, ώστε να υπάρχουν για όποιον θέλει. Και ναι, θα μιλήσουμε για το Berserk με βάση αυτά που έχει πει ο ίδιος ο Miura. Είδαμε τώρα κάποια δείγματα της δουλειάς του, καταλάβαμε πώς σχεδιάζει, αλλά πώς κατάφερε να μάθει να σχεδιάζει έτσι. Ο Miura ήταν και αυτός ένα από τα παιδιά που ζωγραφίζανε συνέχεια από πάντα, ανέκαθεν, ξανά και ξανά και ξανά, και είχε ξεκινήσει να αντιγράφει σχέδια που του άρεσαν. Ξεκίνησε να νομίζει για παράδειγμα τα μάγκα της εκδοτικής Gakken ή ονόματα τώρα που εντάξει ο περισσότερος κόσμος μπορεί να μην τα ξέρει, Shinji Mizushima, Rei Hijiri, Leiji Matsumoto, που αυτός ο τελευταίος είναι που έχει κάνει το Captain Harlock, στην Ελλάδα τον ξέρουμε για το Captain Harlock.
άλλοι δημιουργοί όπως ο Buichi Terasawa που έχει φτιάξει το Midnight Goku και το Space Cobra. Δηλαδή βλέπουμε ότι αντέγραφε πολλά διαφορετικά στυλ από τα οποία ασυναίσθητα απορρόφησε πολλά στοιχεία στη δουλειά του. Σε ηλικία περίπου γυμνασίου τώρα, ήθελε να ξεκινήσει να φτιάχνει πιο ρεαλιστικές ζωγραφιές. Γι' αυτό ξεκίνησε να αντιγράφει και άλλα άτομα που δεν ήταν δημιουργοί μάγκα. Βλέπουμε εδώ πέρα μερικά παραδείγματα από αυτούς τους ανθρώπους, δηλαδή έχουν φτιάξει αφήσεις ταινιών, εικονογραφήσεις βιβλίων, παιχνιδιών, λογοτεχνικών έργων. Και αυτό δεν ήταν ο μόνος που το έκανε, γιατί στην ηλικία γυμνάσιο, λύκειο περίπου, είχε ένα γκρουπ, μια παρέα 5 ατόμων που θέλανε όλοι να γίνουν μαγκάκα. Που όμως αυτοί είχαν και στην νοοτροπία τους αυτό που βλέπουμε τους rivals, τους ανταγωνιστές που βλέπουμε σε anime, όπως για παράδειγμα στο Dragon Ball, στον Goku Vegeta, στον ο Naruto και ο Sasuke. Δηλαδή θέλανε να γίνουν όλοι μαγκάκα, αλλά ο καθένας ήταν και καλός σε αυτό που έκανε. Δηλαδή κάποιος μπορεί να παίζει κιθάρα, να έκανε κάτι άλλο. Και ο Miura έβλεπε ότι είναι καλός στο σχέδιο, άρα συνέχισε να σχεδιάζει μαζί με όλους αυτούς. Οι υπόλοιποι βέβαια κοινωνικοποιούνταν πιο πολύ, δηλαδή ας ψάχνανε να βρουν κοπέλες, μπελάδες. Ο Miura έμενε πίσω σε αυτά, όμως ήταν καλός στο σχέδιο και συνέχισε να εξελίσσεται στο σχέδιο. Αλλά παράλληλα μάθαινε και τις εμπειρίες από τους φίλους του. Μάθαινε για την ερωτική του ζωή, για τους τσακωμούς, για τα προβλήματα που μπορεί να είχαν. Αυτά ήταν νέες πληροφορίες που δεν τις γνώριζε, αλλά τις απορροφούσε κι αυτές. Και όλοι αυτοί συνέχισαν να δουλεύουν για το σκοπό τους. Συνέχισαν να αντιγράφουν ζωγραφιές από άτομα όπως ο Yoshikazu Yasuhiko, που είναι από τα κύρια ονόματα της πρώτης σειράς Gundam, μεταξύ άλλων. Fujihiko Hosono επίσης, που έχει φτιάξει σειρές όπως το Crusher Joe, Biohunter, επειδή ήθελε να ζωγραφίζει ρεαλιστικά, αλλά ήθελε και πολύπλοκη ιστορία, σαν το Queen Saga, που είναι ένα λογοτεχνικό έργο, γνωστό λογοτεχνικό έργο της Ιαπωνίας. Ήθελε όμως και υπερμετριβία σαν το Violence Jack. Του άρεσε το δυναμικό στυλ όχι μόνο του Violence Jack, αλλά και όλες τις δουλειές του Gonagai, τον οποίο Gonagai στην Ελλάδα τον έχουμε γνωρίσει από σειρές όπως το Get Robo ή τον Grendizer. Μέχρι και χιουμοριστικά μάγκα, βλέπουμε το Rampo το χρησιμοποίησε για background. Αν δεν ξέρετε όλα αυτά τα ονόματα, εντάξει, μην ανησυχείτε. Αυτό είναι το φυσιολογικό, το λογικό. Δεν είναι πάρα πολλοί που ασχολούνται τόσο σε βάθος με τις ιαπωνικές εκδόσεις. Αλλά αυτό που θέλω να δώσω βάρος δεν είναι αυτά τα ονόματα. Είναι ότι αντέγραφε και έπαιρνε ερεθίσματα από παντού, από οτιδήποτε έβρισκε. Και ύστερα από αμέτρητες ώρες εξάσκησης και αντιγραφής παντός είδους μάγκα, ξεκίνησε να στρέφεται στην ανατομία. Αντέγραφε τα βιβλία ανατομίας του Thomas Guest, επειδή ήθελε να μάθει την σωστή ανατομία των ανθρώπων. Και μετά ξεκίνησε και με άλλα είδη. Ξεκίνησε να αντιγράφει τα shoujo μάγκα, που είναι τα κοριτσίστικα, να τα πούμε κάπως έτσι, κοριτσίστικου προσανατολισμού μάγκα της Moto Hagio, που είναι πολύ γνωστή, θεωρείται θεμελιώτρια σε αυτό το είδος. Που καλά όλα αυτά, αλλά δεν το έκαναν. Δηλαδή είχε μάθει να σχεδιάζει, αλλά πώς θα τα ενώνει αυτά, πώς θα σχεδιάζει το κάθε, πώς θα συνδέει το κάθε καρέ μεταξύ του. Άρα εκεί πέρα επιστράτευσε το Akira. Βλέπουμε εδώ πέρα. Αυτό εδώ ήταν ένα από τα έργα που του άρεσε πολύ και μάθαινε από εδώ μέσα την σκηνοθεσία, τεχνικές απεικόνησης, διαφορετικό framing, πολλαπλές γωνίες προβολής, επειδή ήθελε να γίνει καλύτερος σε όλους τους τομείς. Και μετά από αυτό ξεκίνησε να διαβάζει βιβλία και να βλέπει ταινίες, επειδή δεν είχε εμπειρία ο ίδιος και ήθελε να μάθει ό,τι περισσότερο μπορούσε και ξεκίνησε να διαβάζει ό,τι του προτείνανε. Οτιδήποτε δεν ήταν επίπονο για αυτόν, το διάβαζε για να μάθει περισσότερα. Και όταν έφτασε σε ηλικία πανεπιστημίου, κατάλαβε ότι πλέον είχε την ικανότητα να φτιάξει μία ολοκληρωμένη ιστορία. Όλα αυτά τα έμαθε μέσα από αυτήν την ομάδα 5 ατόμων. Όταν ο Miura είναι 20 κάτι περίπου ετών, πήρε την απόφαση να φτιάξει μια δική του σειρά, μια δική του ιδέα. Πρέπει να βρει μια δική του ιδέα. Πώς την έβρισκε όμως? Και εκεί πέρα σκέφτηκε για παράδειγμα ότι όταν ήταν πιτσιρίκια αυτοί, βλέπανε για παράδειγμα που τους άρεσε πολύ το Fist of the North Star, το Hokuto no Ken. Που εκεί πέρα βλέπανε τον Kenshiro σε έναν καταστραμμένο κόσμο που έχει μια τεχνική που μπορεί να πιέζει σημεία και να σκοτώνει τους εχθρούς του ή αντίστοιχα να θεραπεύει φίλους.
τα παιδιά που το έβλεπαν αυτό, η πρώτη του σκέψη δεν ήταν τι ωραία, τι καλή που είναι η προσωπικότητα του Kenshiro. Έλεγαν το πόσο τρομερή ιδέα είναι το Hokuto Shinken, αυτή εδώ πέρα η τεχνική. Η προσωπικότητα του πρωταγωνιστή έρχονταν σε δεύτερη μοίρα και έτσι ήθελε να σκεφτεί και αυτός κάτι τόσο ωραίο, τόσο έξυπνο. Και σκέφτηκε για παράδειγμα ένα τεράστιο κοφτερό ιαπωνικό σπαθί που ήταν συνδυασμός από το Pygmalion, μια ιαπωνική σειρά, και ένα spin-off του Wind Saga που είπαμε, τη σειρά που είδαμε προηγουμένως, που ονομαζόταν Snow Queen. Που ήταν ένα καλό σαν πρώτο σκαλοπάτι, το κρατάμε σαν ιδέα. Όμως, ποιο θα είναι το κύριο χαρακτηριστικό της σειράς? Και σκέφτηκε ο θυμός. Θέλουμε ένα πρωταγωνιστή που να είναι θυμωμένος, άγριος για εκδίκηση. Πώς θα τον σχεδιάσει όμως? Ο θυμός μπορεί να είναι εκρηκτικός, μπορεί να είναι και θυμός που φαίνεται σε ένα ανέκφραστο πρόσωπο. Μπορεί να είναι σαν τρομακτικό τέρας, μπορεί να είναι και τρομακτικός με πιο ανθρώπινα χαρακτηριστικά. Αυτό ήταν ένα σημείο που έπρεπε να το αποδώσει τέλεια από την αρχή, γιατί αυτό θα καθόριζε τη σειρά του. Για την προσωπικότητα του πρωταγωνιστή, πότε θα πάρει κάποια στοιχεία από τον εαυτό του, κάποια από κοντινούς φίλους και γενικά σκέφτηκε ότι θα ταιριάζει να αλλάζει ανάλογα με την περίσταση. Και η εμφάνιση αυτού του πρωταγωνιστή, είπε, θα είναι βασισμένη από την εικόνα του Rutger Hauer. Του άρεσαν πάρα πολύ ταινίες του όπως το Flesh and Blood, στο Hitcher, το Stop του Τρόμου και στο Blade Runner. Ήταν ένας επικίνδυνος τύπος με ένα τεράστιο σώμα, όλα αυτά τον εντυπωσίαζαν. Ήταν έμπνευση για τον Guts, τον πρωταγωνιστή του. Και το κυριότερο, η κυριότερη ταινία ήταν το Blood of Heroes. Βλέπουμε η πανοπλία του Guts, είναι ίδια, μονόφθαλμος, περπατάει με ένα ματσούκι στο νόμο του και γενικά του άρεσε πολύ όλο αυτό το στυλ. Τώρα πίσω στο σπαθί που είπαμε. Στις σειρές αυτές που είπαμε, το Pygmalion και το Wind Saga, το Snow Queen, εκεί πέρα έχουν ιστορίες με μεγάλα σπαθιά που όμως απεικονίζονται σαν μεγάλα σπαθιά. Αυτός δεν ήθελε απλώς ένα μεγάλο σπαθί, ήθελε να είναι ένα τεράστιο σπαθί το οποίο όταν το κουνάει να εντυπωσιάζει τον κόσμο, να γίνεται μάρτυρας ενός σπάνιου φαινομένου. Εκεί πέρα σκέφτηκε ταινίες όπως ο Εξολοθρευτής ή ο Robocop, που δεν είχαν CGI όπως έχουμε σήμερα, δεν είχαν ειδικά εφέ. Εκεί πέρα οι ηθοποιοί έπρεπε να προσποιηθούν ότι κινούνται σαν ρομπότ. Απέδιδαν δηλαδή έναν υπεράνθρωπο χρησιμοποιώντας φυσική κίνηση. Έτσι σκέφτηκε, αν υπήρχε όντως ένας άνθρωπος που να μπορούσε να σηκώσει αυτό το τεράστιο σπαθί, πώς θα έμοιαζε, πώς θα έπρεπε να είναι το σώμα του για να τον στηρίζει, πώς θα έμοιαζε αυτή η κίνηση του σπαθιού όταν θα το κουνάει. Και έτσι κατέληξε σε μια πρόωρη εμφάνιση του Guts. Ο οποίος Guts έπρεπε να έχει και ένα χαρακτηριστικό, ένα στυλ. Και σκέφτηκε ότι θα είναι σκοτεινός, όπως ο Hakaider από το Android Gikaider, που αυτό είναι μια σειρά Sentai, να πούμε περίπου στυλ Power Rangers, έτσι για να καταλάβει ο κόσμος. Και μετά πήγε λιζοδοτά. Αν είναι σκοτεινός, τι χαρακτήρα θα έχει? Και εφόσον ένας απλός ξυφομάχος δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το ενδιαφέρον, πώς θα μπορεί να τον κάνει να ξεχωρίσει? Εκεί ήταν που εμπνεύστηκε από άλλα δύο μάγκα, από το Dororo του Οσάμου Τεζούκα, που το πατέρα του μάγκα, που αυτό είναι ένα ολόκληρο κεφάλαιο. Τώρα τι να πρωτοπούμε, αυτό είναι τεράστιο. Μπορεί να κάνει κάποιο διδακτορικό για αυτόν τον άνθρωπο. Και το Cobra, που εκεί πέρα βλέπουμε ότι οι χαρακτήρες αυτοί έχουν ενσωματωμένα κάποια πράγματα στα χέρια τους. Βλέπουμε για παράδειγμα ο Hyakkimaru έχει σπαθιά στη θέση των χεριών του. Το Miura του άρεσε σαν ιδέα και σκέφτηκε ο δικός του ήρωας να έχει μια προσθετική βαλίστρα στο χέρι του. Αυτός ο χαρακτήρας τώρα πού θα βρίσκεται, πού θα τοποθετηθεί? Του άρεσε να σχεδιάζει πολλά στοιχεία της Μεσαιωνικής Ευρώπης. Είχε συγκεντρώσει φωτογραφίες, υλικό και έπρεπε να πάρει μια απόφαση. Να δει τώρα αν θα κάνει ένα ιστορικό μάγκα ή ένα μάγκα φαντασίας. Και σχετικά με αυτό σκέφτηκε ότι πολλοί από τους δημιουργούς που διαβάζει και του αρέσουν, αργότερα στην καριέρα τους φτιάξανε πολλά μάγκα ιστορικά, αλλά γίνανε γνωστοί για άλλες σειρές. Έτσι σκέφτηκε να κάνει και αυτός το ίδιο, όσο είναι νέος να επιστρατεύσει την φαντασία του και να αφήσει τα ιστορικά μάγκα για αργότερα. Και σχετικά με αυτό τώρα, ήταν δύσκολη η απόφαση, γιατί από μάγκα φαντασίας υπήρχε το Bastard, αυτό είναι το κυριότερο, μια σειρά, δεν υπήρχε κάτι άλλο. Αλλά το έκανε, που ήταν δύσκολο, μπράβο του που το έκανε. Και από ποιες πηγές είχε γνωρίσει αυτός το είδος της φαντασίας? Το είχε γνωρίσει από το Conan του Robert Howard και από τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών του Tolkien. Δηλαδή προφανέστατα, τι άλλο θα μπορούσε να ήταν. Αυτά ήταν τα δύο κυριότερα δυτικά έργα. Υπήρχε μετά το Wind Saga, που είναι το λογοτεχνικό έργο της Ιαπωνίας που είδαμε προηγουμένως. Και μετά από εκεί και πέρα ήταν ταινίες όπως το Willow ή το Excalibur ή ο Conan,
που αυτά είναι ταινίες που καταλαβαίνεις ότι ο δημιουργός έχει ξεκάθαρο το όραμα του κόσμου. Δηλαδή τι συμπεραίνουμε από αυτό? Συμπεραίνουμε ότι οι κόσμοι φαντασίας που γνώριζε και του άρεσαν και μέσα από τους οποίους είχε γνωρίσει το είδος της φαντασίας δεν ήταν υπερβολικά ψεύτικοι ή πολύ φανταστικοί. Δηλαδή όλα αυτά τα στοιχεία που βλέπουμε, τα κάστρα, οι ποτές, όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα είναι στοιχεία που μπορούν κάλλιστα να έχουν υπάρξει στην πραγματικότητα. Και σε αυτούς τους ρεαλιστικούς κόσμους πετάνε αργότερα φανταστικά στοιχεία. Άρα το ίδιο θα κάνει και ο Μιούρα. Θα βάλει τον Guts σε έναν κόσμο που μοιάζει με τη μεσαιωνική Ευρώπη και αργότερα θα εισάγει και αυτός στοιχεία φαντασίας. Το όνομα, όπως είπαμε από την αρχή, ήταν Guts. Σκέφτηκε ότι ακούγεται σαν γερμανικό, του αρέσει, ταιριάζει. Τι μας λείπει? Το sidekick, ο βοηθός, αυτός που θα είναι μαζί με τον πρωταγωνιστή. Ο Puck, εδώ πέρα, ένα elf, ένα εξωτικό. Που αυτό πέρα το βάλε επειδή ο αναγνώστης στην αρχή δεν μπορούσε να συμπαθήσει τον Guts, άρα έβαλε ένα εξωτικό ώστε να κοιτάζει τον Guts με τα μάτια του αναγνώστη, ώστε να είναι σαν να βρίσκεται ένας αναγνώστης μαζί του. Που όμως ο Puck, επειδή είναι εξωτικό, μπορεί να βρίσκεται απλώς εκεί πέρα και να μην επηρεάζει την πλοκή και μερικές φορές μπορεί και να βοηθάει για την πλοκή. Άρα βρήκαμε τη βασική ιδέα, δηλαδή ένας άγριος, θυμωμένος τύπος ψάχνει για εκδίκηση, σκοτώνει τέρατα και έχει μια κατάνα στο ένα χέρι και μια βαλίστρα στο άλλο του χέρι. Που δεν του έκανε, κάτι δεν του άρεσε σε όλο αυτό το συνδυασμό. Και αυτό λύθηκε όταν έβαλε το Dragon Slayer, το τεράστιο σπαθί που μοιάζει με ένα τεράστιο κομμάτι παχύ μέταλλο που έχει αντί για σπαθί. Και αντί για βαλίστρα, βασικά μαζί με τη βαλίστρα πρόσθεσε και ένα προσθετικό κανόνι στο χέρι του. Αυτά είναι πιο εντυπωσιακά από κάτι που βλέπουμε στην πραγματικότητα, αλλά όχι και τόσο φανταστικά ώστε να την κρεμίζουν. Είναι στα σωστά όρια. Και σχετικά με αυτό είχε πει και σε μια συνέντευξη, είχε δώσει το παράδειγμα το Captain America. Ότι πώς είναι ο Captain America που δεν έχει τρελές υπερδυνάμεις, δεν μπορεί να πετάει και νομίζει κάποιος, έχει την εντύπωση ότι αν προπονηθεί θα μπορούσε να γίνει και αυτός τόσο δυνατός. Έτσι ήθελε να δώσει και αυτός την εντύπωση ότι το Dragon Slayer θα είναι ένα τεράστιο σπαθί που αν κάποιος είναι υπερβολικά δυνατός να μπορεί να το κουνήσει στην πραγματικότητα μερικές φορές. Ο τίτλος σκέφτηκε ότι ταιριάζει να είναι το Berserk. Γιατί υπήρχε η έννοια του Berserker από την σκανδιναβική μυθολογία και στην Ιαπωνία δεν ήταν γνωστό. Δηλαδή υπήρχε μόνο μία αναφορά από όσο είχε αναφέρει στο Votoms, που είναι μια σειρά με ρομπότ, mech, που εκεί πέρα ήταν το όνομα ενός mech, δηλαδή ήταν άγνωστο στην Ιαπωνία. Άρα ταιριάζει. Άρα χτίσαμε τα θεμέλια μιας καλής ιδέας. Ένας κόσμος με έναν σκοτεινό ήρωα που διψάει για εκδίκηση. Ωραία, άρα χτίσαμε τα θεμέλια, βρήκαμε μια καλή ιδέα, έφυγε το εξωτερικό κομμάτι, τώρα πρέπει να πάμε στον εσωτερικό κόσμο. Ο Guts θα είναι ένας σκοτεινός ήρωας, τον οποίο οραματίστηκε από χαρακτήρες όπως ο Max στο Mad Max ή ο Kenshiro στο Fist of the North Star. Άρα η εκδίκηση του ταιριάζει, είναι ένα καλό κίνητρο. Τώρα με ποιον τρόπο θα παίρνει εκδίκηση και ποιος θα είναι ο λόγος εκδίκησης. Ένα. Με ποιον τρόπο θα παίρνει εκδίκηση? Θα παίρνει εκδίκηση σκοτώνοντας τέρατα. Αυτό σκέφτηκε, αυτό του άρεσε. Και σκέφτηκε τώρα, τι θεωρείται ένα τέρας, τι είναι ένα τέρας? Έβλεπε για παράδειγμα τα Pokémon που γράφουν στον τίτλο. Pocket Monsters είναι τέρατα. Όμως αναρωτήθηκε τι είναι ένα αληθινό τέρας. Έτσι κατέληξε στους Αποστόλους που είναι τα πραγματικά τέρατα του Berserk. Και τι είναι αυτοί? Αυτοί είναι ρεαλιστικοί, πραγματικοί άνθρωποι που όμως έχουν ενσωματώσει τη δύναμη του μύθου που ξέρουμε σαν τέρας. Γι' αυτό βλέπουμε ότι και τα απόλυτα τέρατα καταλήγουν να έχουν ανθρώπινες πτυχές. Και μερικά στο τέλος καταλήγουν να μοιάζουν με αξιοθρύνητα ανθρωπάκια. Και ο Guts καταλήγει να μοιάζει αυτός περισσότερο με τέρας. Και όταν νικάει τη τέρατα, τα συναισθήματα μπλέκονται. Άρα βρήκαμε τον τρόπο. Ποιος είναι ο λόγος που θα παίρνει εκδίκηση? Σκέφτηκε να το δείξει αργότερα, όμως δεν του άρεσε αυτό που έβλεπε που δείχναν σε άλλες σειρές ότι έγινε αυτό και το λένε περιληπτικά. Ήθελε να δείξει αναλυτικά τα πάντα. Όλα αυτά ξεκαθάρισαν περίπου στον τρίτο τόμο. Σκέφτηκε για ποιο λόγο θα είναι θυμωμένος, γιατί θυμώνουν οι άνθρωποι. Έβλεπε παράδειγμα γιατί να θυμώσει κάποιος, επειδή ξέρω εγώ λέει του έχουν σκοτώσει τους γονείς του, που ναι, λογικό, καλός λόγος να θυμώνει κανείς. Αλλά σκέφτηκε ότι ήταν περισσότερο άνθρωπος της φιλίας, υπολογίζει στη φιλία. Άρα
τέριαζε να είναι η πηγή του θυμού του κάποιος αντίστοιχος συνομήλικος άνδρας με αυτόν. Εκεί ήταν όπου γεννήθηκε η συντροφιά του Γερακιού. Μια ομάδα μισθοφόρων που ακολουθούν τον χαρισματικό Γκρίφιθ, που θα καταλήξει να είναι η πηγή του θυμού και της εκδίκησης του Γκάτς. Και εκεί πέρα θα ενταχθεί και ο ίδιος ο Γκάτς και θα δείχνει ότι ήταν φίλος και σύμμαχος με τον Γκρίφιθ. Και στο τέλος θα μάθουμε για ποιον λόγο τελικά ο Γκάτς κατέληξε να τον μισεί. Σε αυτό το νέο κεφάλαιο, ο πρωταγωνιστής μας αποφάσισε ότι πρέπει να πλαισιωθεί με νέους χαρακτήρες και εκεί πέρα επιστράτευσε την ομάδα 5 ατόμων που είδαμε προηγουμένως όταν ήταν παιδί σε ηλικία γυμνασίου λυκείου. Δηλαδή, τι έκανε, σκεφτόταν ότι σε αυτή την ομάδα, πώς λειτουργούσαν τώρα, πώς είναι στην Ιαπωνία, πώς ήταν τουλάχιστον τότε εκείνη την περίοδο. Υπήρχε η έννοια των rivals, των ανταγωνιστών που βλέπουμε μέσα από διάφορα άνιμε. Δηλαδή, βλέπουν πόσο καλή είναι η φίλη του σε κάτι, οι ίδιοι πόσο ψηλά κατατάσσονται σε σχέση με αυτούς. Μερικές φορές μπορούν να κοντραρίζονται, όμως αν αφήσει κάποιος την παρέα θα είναι σαν να δηλώνει ήττα. Άρα δεν μπορούσε να φύγει. Όμως αντίστοιχα, αν υπήρχε κάποιο πρόβλημα ή αν είχαν κάποιον κοινό στόχο, δουλεύανε μαζί. Και μέσα από όλη αυτή την παρέα γεννήθηκε αυτό το group, η νέα ομάδα, η συντροφιά του Γερακιού. Από εκεί πέρα είχε εμπνευστεί περίπου 5 άτομα που ήταν βασισμένα σε φίλους του. Δηλαδή, για παράδειγμα, είχαν τον Τζούντο, που ήταν ψύχρεμος, λογικός χαρακτήρας. Είχαν έναν Κόρπους που είναι ο γκρινιάρης, παραπονιάρης, περίεργος. Είχαν τον Ρίκερτ που απεικονίζεται σαν ένα παιδάκι αγνό και ταιριάξε με την παρέα. Ο Πίπιν επίσης είναι εμπνευσμένος από την εμφάνιση του ίδιου. Βέβαια δεν είχαν Guts ούτε Γκρίφιθ. Αυτοί ήταν βασισμένοι σε σκέψεις και ιδέες. Επίσης ούτε Κάσκα είχαν, που είναι βασικός ήρωας του μάγκα. Η Κάσκα ήταν αυτό που θεωρούσε ο ίδιος το ιδανικό για μια γυναίκα πολεμιστή, δηλαδή δυνατή, δυναμική, πολεμίστρια, σκούρο καφέ δέρμα που όμως θα έχει και την θηλυκή της πλευρά. Στο Golden Age ξεκαθάρισε ότι δεν θέλει να είναι μια αμιγώς σκληρή ιστορία και αποφάσισε να βάλει και χαρακτηριστικά τον shoujo manga που είδαμε προηγουμένως, τον κοριτσίστικον θα λέγαμε, αλλά δεν είναι ακριβώς αυτό. Επειδή αξιοποιώντας αυτά τα manga μπορούσε να βάλει μέσα στοιχεία από δυνηρές σχέσεις και έντονα συναισθήματα που ήταν πολύ έντονα σε αυτές τις σειρές. Άρα στη χρυσή εποχή, στο Golden Age, θα δούμε την ιστορία του Guts, πώς γνώρισε, πώς δέθηκε με αυτούς τους νέους χαρακτήρες και από εκεί πέρα σταδιακά θα καταλάβουμε την πηγή του θυμού του. Ωραία, τελείωσε τώρα το Golden Age, είδαμε το παρελθόν του και το λόγο εκδίκησης, τώρα το ζουμί. Ο σκοτεινός ξυφομάχος πρέπει να σκοτώνει τέρατα για να πάρει εκδίκηση. Όμως θα το κάνει έτσι σκέτα, χωρίς κάποια ιστορία που να τον περιβάλλει, δεν θα έχει αντίκτυπο. Άρα έπρεπε να βρει μια νέα ιστορία που θα πλαισιώνει αυτό το χαρακτήρα. Και αυτή η νέα ιστορία πλαίσιο είναι το όνομα του ρόδου. Η κλασική ταινία με τον Sean Connery που είναι μεταφορά του βιβλίου του Umberto Eco. Όλο το επόμενο κεφάλαιο, το Conviction Arc, είναι εμπνευσμένο από εκεί πέρα. Δηλαδή, τι έκανε, έβαλε τους χαρακτήρες του σε ένα μεσαιωνικό προφανώς περιβάλλον που πλαισιώνεται από θρησκευτικές υπερβολές, φανατισμό, άγνοια, άτομα που χειραγωγούνται μαζικά και γενικά τα λίγα λογικώς σκεπτόμενα άτομα που υπάρχουν θα προσπαθούν να επιβιώσουν ανάμεσα σε μια μάζα φανατισμένων. Αυτός μετά πρόσθεσε και ένα κυνήγι μαγισσών, που μάλλον νιώθει ότι του έλειπε, επειδή ήθελε να απεικονίσει και τις πιο σκοτεινές πτυχές της θρησκείας. Διάβασε ορισμένα βιβλία σχετικά με το θέμα, για να καταλάβει τι σκέφτονταν οι συγγραφείς για αυτά τα φαινόμενα, και εκεί πέρα που κατέληξε είναι στο ότι τον Μεσαίωνα υπήρχε ένας αόρατος συλλογικός φόβος, και όταν οι άνθρωποι φοβόντουσαν, τον εκδήλωναν. Και αυτός ο έκδηλος φόβος σε μεγάλες ομάδες ανθρώπων κατέληγε σε κυνήγια μαγισσών. Αυτή την απόλυτη θρησκευτική υπερβολή την απεικόνισε με έναν χαρακτήρα, τον Μόσγκους. Το δόγμα έρχεται πρώτο, η ανθρωπότητα σε δεύτερη μοίρα.
όλα τα άσχημα στοιχεία των θρησκειών συγκεντρώνονται σε αυτήν την τετράγωνη μορφή. Και αυτό το νέο κεφάλαιο έπρεπε να πλαισιωθεί αντίστοιχα με νέους χαρακτήρες, όπως είχε γίνει πριν. Βλέπουμε την Φαρνίς, που θα μπορούσε να είναι μια κοπέλα που έχει βγει στην κοινωνία εδώ και 1-2 χρόνια και δουλεύει σε μια δουλειά γραφείου, σε ένα περιβάλλον γεμάτο άντρες και νιώθει άβολα σε αυτό το περιβάλλον. Και αυτό το χαρακτήρα τον έβαλε να αλληλεπιδράσει σε μια μεγάλη ομάδα με υπότες. Και μέσα από εκεί θα προσπαθεί να εξοικειωθεί και να ανταπεξέλθει και να εξελιχθεί σαν χαρακτήρας. Ο Σέρπικο, που τον έφτιαξε με βάση το τι πίστευε ότι θέλει το γυναικείο κοινό του, που είναι ουσιαστικά, αναφέρει, ο Αντρέ από το Rose of the Versailles, δηλαδή ένας όμορφος, αξιόπιστος άντρας, βάζει την Φαρνίς πάνω απ' όλα, την προσέχει, κάνει ό,τι μπορεί για να μην πάθει κάτι και βρίσκεται κοντά ακόμα και όταν η ίδια δεν το παρατηρεί. Και έχουμε και τον Ισίδρο, που είναι βασισμένο στο παιδί ενός βοηθού που είχε εκείνη την περίοδο, που είχε φιλοδοξίες, έλεγε «Κύριε Μιούρα, δείξτε μου πώς μπορώ να γίνω σαν και εσάς, αλλά θέλω να μάθω να τα φτιάχνω κι εγώ, όμως θέλω να είναι και εύκολο». Ενθουσιαζότανε και γενικά τον είχε σαν έμπνευση για αυτό το ξεροκέφαλο αγόρι που έβαλε στη σειρά. Το κεφάλαιο θα κλείσει με ένα τέχνασμα που πιστεύει ότι είχε εφαρμόσει τέλεια ο Τιμ Μπάρτον, δηλαδή το τρομακτικό αλλά λυπημένο τέρας. Ο Μιούρα έβλεπε την κοινωνία της Ιαπωνίας, έβλεπε άτομα που στρέφονται στο έγκλημα, έβλεπε το ζήτημα των NEET που άρχισε να εμφανίζεται. Άνθρωποι δηλαδή που δεν πιστεύουν, άρα και δεν καταφέρουν κάτι. Είναι κλεισμένοι στον εαυτό τους, είναι όλη μέρα στον σκοτάδι, στον υπολογιστή, δεν βγαίνουν από το σπίτι και τους φοβίζει το μέλλον. Ο Μιούρα καταλάβαινε, γιατί είχε ζήσει αντίστοιχες καταστάσεις, καταλάβαινε το άγχος αυτών των νεαρών ατόμων. Γι' αυτό κλείνει το κεφάλαιο με το πιο ασήμαντο πλάσμα να δίνει πνοή στο πιο εκπληκτικό ον όλης της ιστορίας του. Και μετά συνεχίζει. Κλείνει το κεφάλαιο, ξεκινάει καινούριο. Είχε δείξει μέχρι στιγμής στοιχεία φαντασίας όπως ξωτικά, κυνήγια μαγισσών, τέρατα, τώρα βάζει κι άλλα. Βάζει πειρατές, αληθινές μάγισσες. Βάζει το στοιχείο της μαγείας μέσα. Όμως τα μαγικά, όπως το έχουμε στο μυαλό μας για παράδειγμα στα βίντεο παιχνιδιά, είναι φανταχτερά, φωτεινά, έχουν σπινθήρες. Αυτά όμως δεν μας κάνουν, επειδή αν σκάγανε ξέρω εγώ κεραυνίδια, θα υποβαθμιζόταν οπτικά ο Γκάτς που είχε στη διάθεση του να σπαθεί. Έπρεπε να βρει μια πιο απλή και ρεαλιστική λύση. Και έτσι, όπως είχε σκεφτεί με τα τέρατα την αληθινότερα, σκέφτηκε το ίδιο και με τη μαγεία. Τι είναι μαγεία, τι μπορεί να θεωρηθεί σαν μαγεία. Και την απάντηση την έδωσαν πάλι τα παλιά εντός εισαγωγικών κείμενα. Δηλαδή, είδε για παράδειγμα σε παλιά παραμύθια ή παλιές ταινίες ότι υπάρχει για παράδειγμα ο Τζάκι Φασολιά, που εκεί πέρα είναι η φασολιά που μεγαλώνει. Δείχνει αληθινά υπαρκτά πράγματα που αλλάζουν και μεγαλώνουν με ρεαλιστικό τρόπο. Για παράδειγμα, υπάρχει νερό, θα αυξάνεται ο όγκος του νερού. Υπάρχουν κλαδιά και ρίζες, θα απλώνονται και θα μεγαλώνουν. Δεν θα είναι φανταχτερά. Όπως επίσης δεν θα πρέπει να είναι και εύχριστα, πολύ βολικά. Γι' αυτό έβαλε δυσκολίες, δηλαδή προϋποθέσεις όπως το ξόρκι να παίρνει κάποια ώρα, ώστε να μην υποβαθμίζεται η σημαντικότητα του πρωταγωνιστή. Που τώρα βέβαια με τα μαγικά υπάρχει ο κίνδυνος για το φούσκωμα των χαρακτήρων, δηλαδή σε γνωστές, αυτό γίνεται ειδικά σε shonen σειρές, δηλαδή στη Dragon Ball Bleach, βλέπουμε ότι εμφανίζονται όλο ένα και περισσότεροι εχθροί που είναι πιο δυνατοί, άρα πρέπει να δυναμώνει και ο χαρακτήρας ώστε να μην βαριέται ο θεατής. Όμως αυτό, αν δεν το κομμαντάρουν καλά, μπορεί να ξεφύγει και μετά να μην μπορεί να το ελέγξει ούτε ο ίδιος ο δημιουργός. Αυτό ήθελε να το αποφύγει και ο Μιούρα βλέπουμε ότι το κρατάει σε χαμηλά επίπεδα, σαν πληθωρισμό οικονομία, 1%, 2%, 3%, αλλά έπρεπε να βάλει και αυτός μια μεγάλη σημαντική δύναμη. Και εκεί πέρα σκέφτηκε το τέρας του σκοταδιού που έχει ο Γκάτς, που είναι ένα πλάσμα στο υποσυνείδητό του που τον καταβροχθίζει, χάνει τη λογική, ενδιασμούς. Που ταιριάζει σαν ενδυνάμωση, όμως δεν ήθελε να χαθεί η μορφή του, δεν ήθελε να είναι κάτι μόνιμο αυτό. Επομένως, υλοποίησε αυτήν την ιδέα σε μια πανοπλία, την οποία την ονόμασε Berserker. Την οποία όποιος θα τη φοράει θα θολώνεται μέσα στην οργή και την εκδίκηση. Και θα θέλει να βλάψει τα πάντα, ακόμα και τους συμμάχους του. Ο Γκάτς όμως δεν θέλει να βλάψει τους συμμάχους του, άρα βρήκαμε μια δύναμη που ταιριάζει ώστε να μην υποβαθμιστεί οπτικά από τα μαγικά, αλλά και δεν μπορεί να χρησιμοποιεί αφιδώς επειδή θα τον καταβροχθήσει. Τη χρησιμοποιεί μόνο αν είναι απόλυτη ανάγκη. Παλεύει όχι μόνο τους εχθρούς, αλλά και τη νέα του δύναμη. Έτσι κρατάει ισορροπίες. Η νέα δύναμη είναι μεγάλη, σημαντική, αλλά δεν χρησιμοποιείται και σαν καραμέλα για να γίνει βαρετή.
Και όταν τελικά αναγκάζεται να τη χρησιμοποιήσει, έχει πραγματικό αντίκτυπο στον αναγνώστη. Είναι ιδιοφυές, είναι η απολύτως σωστή προσέγγιση που θα έπρεπε να έχει σε αυτό το κομμάτι μια ιστορία σαν τον Berserk. Από όλα αυτά καταλαβαίνουμε ότι το Berserk ήταν ένα προϊόν της εποχής του. Είναι ένα αμάγαλμα που είναι συνδυασμός από πάρα πολλά πράγματα και ερεθίσματα στα οποία ήταν εκτεθειμένος ο Κεντάρο Μιούρα. Δηλαδή ήταν ένας ζωντανός οργανισμός που μεγάλωνε μαζί με τον Μιούρα. Και δεν έχει επηρεαστεί μόνο από αυτά. Υπάρχουν πάρα πολλοί μαγκάκα ακόμα που δεν έχει αναφέρει, επειδή το στυλ του επηρεάστηκε σαν χιονοστιβάδα ξανά και ξανά και ξανά. Γι' αυτό να αναφέρουμε περιληπτικά μερικά από αυτά που έχει αναφέρει που δεν τα αναφέραμε εμείς. Όπως για παράδειγμα ο Devilman. Που ούτε είναι ο Devilman, είναι ένας τύπος που έχει μορφή δαίμονα, αλλά στην ψυχή είναι άνθρωπος και βοηθάει τους θνητούς. Όμως μερικοί θνητοί βλέπουμε ότι είναι χειρότεροι από τους δαίμονες. Και αυτός ο ασαφής διαχωρισμός καλού και κακού ήταν κάτι που του άρεσε και είναι σαφέστατα εμφανής στο Berserk. Επίσης, άλλες ταινίες που έχει αναφέρει είναι το Hellraiser, που αυτό δεν το έχει πει ο ίδιος, όμως είναι προφανές ότι η God Hand, η χείρα του Θεού του σύμπαντος του Berserk, είναι σαφέστατη επιρροή από τους Cenobites. Tim Burton τον αναφέραμε, Sam Raimi του άρεσαν οι παλιές ταινίες όπως το Darkman, The Evil Dead του άρεσαν πάρα πολύ. James Cameron ήταν ο αγαπημένος του πριν γίνει μεγάλος, το Terminator είναι από τις αγαπημένες του ταινίες, ο εξελευθερτής. Highlander επίσης, θύμιζε Guts. Star Wars, η αγαπημένη του ταινία, που προφανώς δηλαδή έχει βάλει όρο Millennium Falcon μέσα στο Berserk, δηλαδή τι άλλο θα μπορούσε να ήταν. Που σχετικά με αυτό έχει πει ότι έχει μιλήσει για τα prequel και έχει πει ότι η πρώτη ταινία από τα prequel ήταν πολύ αδυναμή. Το αναφέρουμε απλά για το ιστορικό, δεν το αναφέρω εγώ, το αναφέρω ο Μιούρα, λόγια του Μιούρα είναι αυτά. Και πέρα από ταινίες, ο εικαστικός Escher το άρεσε πάρα πολύ, τα παραμύθια των αδερφών Grimm και γενικά βλέπουμε ότι ήταν πολύ επηρεασμένος από τη Δύση. Ή μέχρι και η Disney, δηλαδή λέει τώρα ο Μιούρα ότι η προσέγγιση της Disney δουλεύει παντού. Μια φορά και ένα καιρό ήταν το τάδε. Άλλοι μπορούν να βάλουν μια πριγκίπισσα, ο Μιούρα έβαλε έναν σκοτεινό ξυφομάχο. Αν πετάξει, λέει, και άλλα πράγματα πέρα από το απαραίτητο, το πνίγεις. Αν βάλει τώρα και ονόματα χωρών και χαρακτήρες και διάφορα άλλα, το πνίγει ακόμη περισσότερο. Γι' αυτό πέρασε κατευθείαν στο ζουμί. Δηλαδή, ο σκοτεινός ξυφομάχος σφάζει τέρατα που δεν ξέρει καν τα ονόματά τους. Επίσης, λέει ο Μιούρα ότι η Disney δεν πετάει τον χαρακτήρα σε έναν νέο φανταστικό κόσμο, δημιουργεί μια νέα πύλη όπου εκεί πέρα εμφανίζεται το φανταστικό τέρας παύλα πλάσμα. Για παράδειγμα, αναφέρω ότι η πεντάμορφη διαδραματίζεται στον πραγματικό μεσαίωνα, αλλά το κάστρο του τέρατος ανήκει στον φανταστικό κόσμο. Και αυτό το κάστρο είναι η πύλη προς τον φανταστικό κόσμο. Φαινομενικά δηλαδή το αντιλαμβανόμαστε σαν ένα δημιούργημα της πραγματικότητας, όμως και η Μπέλ και ο θεατής καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι κάτι δεν είναι όπως θα έπρεπε να είναι. Και εκεί πέρα είναι που γίνεται η εμφάνιση του τέρατος, ενός πλάσματος που δεν γίνεται να υπάρχει, δεν θα έπρεπε να υπάρχει, αλλά τελικά υπάρχει και εμφανίζεται με σάρκα και οστά. Από εκεί και πέρα επευθύνεται στον κάθε δημιουργό πώς θα επεκτείνει την ιστορία. Η Disney επιλέγει να φτιάξει μια ταινία που αναπευθύνεται και σαν παιδιά, προφανώς. Αυτό κάνει η Disney. Ο Μιούρα, απ' την άλλη, επιλέγει να φτιάξει μια πιο ενήλικη ιστορία. Όμως η προσέγγιση, η συνταγή δηλαδή μιας καλής ιστορίας, είναι η ίδια και στις δύο περιπτώσεις. Και μιας και αναφέρουμε την Disney, ο Πακ, το ξωτικό, είναι πάλι επηρεασμένος από την Disney. Γιατί του άρεσε ένας χαρακτήρας σε ένα φανταστικό κόσμο να έχει και ένα μικρό πλασματάκι μαζί του, όπως είναι ο Jiminy Cricket στο Πινόκιο. Βέβαια, ο σοβαρός Guts είναι λίγο περίεργο να έχει ένα τέτοιο πλασματάκι, αλλά μιας και είναι εξωτικό πιστεύει ότι ταιριάζει. Γι' αυτό βλέπουμε ότι όταν είναι με κάποιους χαρακτήρες λυπάται μαζί τους, αν είναι με κάποιους άλλους γίνεται πιο χαβαλές και το σημαντικότερο, μπορεί να απεικονίζει τα χαζά αστεία που λέει ο Μιούρα ότι σκέφτεται και να μην κακοφαίνεται και πάρα πολύ στους αναγνώστες. Και σχετικά με αυτά, ο Μιούρα αναφέρει ότι έναν συνηθισμένο άνθρωπο θα τον ενδιαφέρουν συνηθισμένα προβλήματα, δηλαδή οικογένεια, σχολείο, δουλειά, τέτοια πράγματα. Αυτός
ήταν πιο απομονωμένος, μεγάλωνε πιο απομονωμένος και είχε μια πιο ευρεία όψη του κόσμου. Καθόταν στο στούντιό του, σχεδίαζε και έβλεπε ειδήσεις και προσπαθούσε να καταλάβει την πιο μεγάλη οπτική του πλανήτη. Και όλα αυτά τα ερεθίσματα περνούσαν στον Berserk. Για παράδειγμα, έβλεπε πόλεμο σε μια χώρα, τρομοκρατία σε μια άλλη, θρησκευτικές οργανώσεις, άσχημες θηριωδίες. Αντιλαμβανόταν ότι ο κόσμος μπορούσε να είναι ένα άγριο μέρος. Και δεν έψαχνε απαραίτητα γιατί γίνονται αυτά, αλλά τον έκαναν να θέλει να τα απεικονίσει, να τα φτιάξει στο μυαλό του και να τα ζωγραφίσει, να τα σχεδιάσει ώστε να καταλάβει καλύτερα και ο ίδιος πώς λειτουργούν αυτές οι καταστάσεις. Τον έκαναν να θέλει να γράψει, για παράδειγμα, για την ψυχολογία της μάζας ή πρόσθεσε πρόσφυγες για να δείξει καταστάσεις όπως πώς μπορούν να δρουν ξενοφοβικές ομάδες ή πώς οι άνθρωποι μπορούν να μην κάνουν τίποτα και να περιμένουν κάποιον άλλον να δράσει αντί για αυτούς. Ό,τι ερέθισμα έπαιρνε από την καθημερινή του ζωή περνούσε στο μάγκα. Βέβαια, ο ίδιος λέει ότι δεν πιστεύει ότι εκτίθεται σε περισσότερη πληροφορία από έναν συνηθισμένο απλό άνθρωπο, αλλά χρησιμοποιεί περισσότερα από πράγματα τα οποία εμείς οι περισσότεροι δεν θα δίναμε μεγάλη σημασία. Δηλαδή, μπορεί να δει οτιδήποτε, κάτι, μια κουβέντα, μια κατάσταση που εμείς απλώς θα την ξεχνούσαμε και θα προχωρούσαμε. Αυτός παίρνει στοιχεία και τα βάζει στο μάγκα. Όλα αυτά που είπαμε μέχρι τώρα πρέπει να πλαισιώνονται και με ένα αντίστοιχο σχέδιο. Δεν μπορούσε να αποτυπωθεί με ένα μέτριο ή με ένα πιο ασαφές σχέδιο. Έπρεπε να είναι λεπτομερές, όπως το Fist of the North Star που το άρεσε ή το Akira που είδαμε προηγουμένως. Επειδή ήθελε να κάνει τον αναγνώστη να χαθεί μέσα σε αυτόν τον ζωντανό για αυτόν κόσμο. Ο Μιούρα δεν ζωγράφιζε ένα καρέ, ζωγράφιζε ένα παράθυρο προς έναν ολόκληρο κόσμο που είχε στο μυαλό του. Και απλώς αυτός κουνούσε την κάμερα κάθε φορά, ανάλογα την περίσταση. Και μέσα σε αυτό το παράθυρο έβλεπε ανθρώπους που ζουν μια συνηθισμένη ζωή. Μπορεί να έβλεπε απλούς ανθρώπους, άχρηστους ανθρώπους, ηλικιωμένους ανθρώπους, γέρους παιδιά που εκ πρώτης όψεως μπορεί να μην χρειάζονται για ένα μάγκα. Όμως για τον κόσμο του χρειαζόντουσαν. Άλλες σειρές μπορεί να μην τα χρειαζόντουσαν, όμως για τον Berserk έπρεπε να αποτυπωθούν, γι' αυτό τα σχεδίαζε. Επειδή ήθελε να δώσει μια πλήρη εικόνα του πώς ήταν αυτός ο κόσμος στο μυαλό του. Την ημέρα που μάθαμε ότι πέθανε ο Κεντάρο Μιούρα έγινε χαμός, δηλαδή πραγματικά δεν θυμάμαι το έχω ξαναζήσει αυτό. Τι να πούμε, τώρα έχω μια λίστα εδώ πέρα. Τι να πρωτοπούμε, είναι υπερβολικά πολλά τα άτομα που έστειλαν συλληπιτήρια, όχι μόνο από το χώρο της βιομηχανίας, άνιμα και μάγκα, αλλά γενικά είδαμε ευχές και μηνύματα από πάρα πολλούς καλλιτέχνες. Ο δημιουργός του Castlevania που φτιάχτηκε πρόσφατα μια πολύ καλή σειρά στο Netflix. Από τη βιομηχανία βιντεοπαιχνιδιών επίσης βλέπουμε ότι έστειλαν συλληπιτήρια πάρα πολλά άτομα. Στο Final Fantasy 14 που αυτό δεν θυμάμαι να το έχω ξαναδεί, σε όλους τους σερβερ του Final Fantasy 14 όσοι είχαν κλάση Dark Knight που είναι σαφέστατα επηρεασμένοι από τον Guts φτιάξανε τεράστιες ουρές για να ποτίσουν φόρο τιμής. Πολύ γνωστοί επίσης, μαγκάκα, ο Koji Mori που ήταν φίλος με τον Μιούρα, δημόσια πρόσωπα, δεν ξέρω αν έχει να τους αναφέρω μόνο σε αυτούς. Beast in Black που είναι μια μπάντα μουσική που είναι εμπνευσμένη από το Berserk και στα τραγούδια και στους στίχους και γενικά είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο, δηλαδή βλέπουμε ότι το Berserk έχει επιρροές παντού. Όμως το σημαντικότερο είναι οι αμέτρητες καλλιτεχνικές δημιουργίες από φαν, από αναγνώστες, από απλούς ανθρώπους. Δηλαδή πραγματικά δεν θυμάμαι να έχω ξαναδεί τόσο πολλές δημιουργίες από τόσο πολλά άτομα μέσα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα για έναν αποβιώσοντα. Από την πρώτη στιγμή θανάτου και για μια εβδομάδα τουλάχιστον, εγώ προσωπικά έβλεπα κάθε μέρα πολλές ζωγραφιές από απλούς ανθρώπους σε όλο το ίντερνετ. Δηλαδή αμέτρητα πραγματικά άτομα που απλώς λατρεύουν το Berserk. Και κάποιος που κοιτάει από την απ' έξω, είναι λογικό να μην τα καταλαβαίνει όλα αυτά. Λέει γιατί υπάρχει τέτοια λατρεία για μια σειρά με τέρατα. Δεν έχει να κάνει όμως με τέρατα, επειδή το Berserk βασίζεται στην πάλι ότι υπάρχει ένας χαρακτήρας που θα έπρεπε να είναι νεκρός, θα έπρεπε να έχει πεθάνει, η μοίρα του λέει ότι δεν θα έπρεπε να ζει, αλλά αυτός
συνεχίζει και παλεύει. Έχει χτυπηθεί από όλες τις δυστυχίες, έχει χάσει γονείς, φίλους, οικογένεια με τον πιο βάρβαρο τρόπο, αλλά δεν τα παρατάει, συνεχίζει και παλεύει. Και υπάρχουν άτομα που δεν έχουν σταθεί τυχερά στη ζωή και μια τέτοια αντιμετώπιση τους εμπνέει, τους αρέσει, τους δίνει δύναμη να προχωρήσουν. Για αυτά τα άτομα το Berserk είναι ένα σύμβολο κυριολεκτικό, είναι αυτό το σύμβολο. Τώρα για το μέλλον του Berserk, το τι θα γίνει, αν θα συνεχίσει, αν θα σταματήσει, αν θα έχει κρατήσει κάποιες σημειώσεις, αν θα το συνεχίσει κάποιος άλλος, επειδή ακούω διάφορους φωστήρες σε όλο το ίντερνετ να λένε διάφορα πράγματα και να είναι και βέβαιοι και αυτά που λένε, δεν ξέρουμε τίποτα. Αυτή είναι η αλήθεια, μέχρι τη στιγμή τουλάχιστον που γράφετε αυτό εδώ πέρα το βίντεο. Και αυτό γίνεται επειδή πολλοί μπορεί να πιστεύουν, και λογικό, ότι μπορεί να τα έχει κάπου γραμμένα. Σου λέει δεν γίνεται ένας τόσο γνωστός, ένα τεράστιο έργο να μην τα έχει γραμμένα κάπου. Όμως αυτά που μάθαμε σήμερα μας δείχνουν ότι δεν τα έχει γραμμένα, δεν τα ήξερε από την αρχή, δεν τα έχει μάθει. Γιατί το Berserk ήταν ένας ζωντανός οργανισμός που μεγάλωνε και εξελισσόταν και το ίδιο μαζί με τον Miura. Που ναι, τα σημαντικότερα σημεία τα είχε στο μυαλό του, όμως τις λεπτομέρειες τις αποφάσιζε όταν έφτιαχνε τα storyboard ή τα μολύβια. Για παράδειγμα, το μωρό δαίμονας που εμφανίζεται στο πρώτο κεφάλαιο δεν ήξερε ότι τελικά θα παίξει τόσο σημαντικό ρόλο στην ιστορία, ή δεν ήξερε ότι θα χάσει ο Guts το χέρι και το μάτι του με αυτόν τον τρόπο που το έχασε. Ήξερε απλώς ότι θα συμβεί μια κεντρική διαμάχη με τον Griffith, πέταξε και μια ιστορία αγάπης μέσα, την οποία την τράβηξε και στα άκρα και τέριαξε. Αλλά δεν τα είχε σκεφτεί όλα αυτά με τέτοια λεπτομέρεια από την αρχή, επειδή θα αυτοπεριοριζόταν και ο ίδιος, δεν μπορούσε να το κάνει. Ακόμα και για το τέλος της σειράς που είχε αναφερθεί σε παλιότερες συνεντεύξεις, είχε δηλώσει ότι δεν γνωρίζει το τέλος, ακόμα και ο ίδιος, και θα το αποφασίσει το υποσυνείδητό του. Όλη αυτή η διαδικασία δεν μπορεί να αντικατασταθεί από κάποιον άλλον. Βέβαια, μπορεί να έχει σκεφτεί όντως τα σημαντικά σημεία κλειδιά, ή μπορεί να έχει σκεφτεί όντως το τέλος, ή μπορεί να έχει σκεφτεί όντως αναλυτικές σημειώσεις που να τις έχει αφήσει κάπως και κάπου. Γι' αυτό ας τα αφήσουμε όλα αυτά τώρα, θα τα βρουν οι συνεργάτες του και η οικογένειά του που σίγουρα γνωρίζουν πολύ περισσότερα από εμάς. Τώρα για το τι θέλω, όχι τι πιστεύω, τι θέλω να γίνει. Από πόσο έχω ψυχολογήσει γενικά το Miura, από ό,τι αξίζει αυτή η γνώμη τώρα, πιστεύω ότι ήταν κοντά στο τέλος αυτού του κεφαλαίου που έγραφε και από όσο το γνωρίζω από το έργο του μέσα, πιστεύω ότι δεν θα μπορούσε να κρατηθεί και θα ήθελε να δει έστω και σε μολύβια ή storyboard την πορεία, το τέλος, τη λήξη αυτού του κεφαλαίου. Άρα πιστεύω ότι θα έχει φτιάξει κάποια πράγματα, σημειώσεις, τώρα μολύβια, προσχέδια, storyboard, κάτι μέχρι και το τέλος αυτού του κεφαλαίου. Αυτή είναι δική μου εκτίμηση. Το αναφέρω εδώ πέρα, θα δούμε αν θα πέσω και μέσα κιόλας. Αλλά ό,τι και αν έχει, οτιδήποτε κι αν είναι, θέλω να τα μαζευτούν όλα σε έναν τόμο, σε ένα βιβλίο ή όσα βιβλία τέλος πάντων χρειαστούν, και να μας το δώσουν σαν για το τι πιστεύουν, τι είχε σκεφτεί ο Miura για αυτά. Θέλω αφιλτράριστη σκέτη γνώση από τον Miura και σε διαφορετικό τομέα, σκέψεις και απόψεις των συνεργατών του. Αν γίνουν όλα αυτά και μας τα δώσουν σε ένα βιβλίο ή και περισσότερα, θέλω να συνεχίσει και η σειρά από κάποιον άλλον. Να προσπαθήσουν, γιατί τώρα μπορεί να μου πει τώρα κανείς ότι μπορεί να συνεχίσει κάποιος άλλος με τέτοια λεπτομέρεια ένα έργο για το οποίο θα έχει πιθανόν στην καλύτερη, τέλος πάντων, σημεία κλειδιά μόνο. Δύσκολο, αλλά ο ίδιος ο Miura ήθελε να το δει τελειωμένο. Γι' αυτό θα μ' άρεσε αν κάποιος αναλάβει αυτό το βάρος να συνεχίσει αυτή τη σειρά. Από μένα θα έχει την πλήρη υποστήριξή μου.